υπάρχει διαιτητής ή παράγοντας ομάδος και να πει ότι ο Λέλαπας ο πρόεδρος προσωπικά, αν έχω αναφερθεί σε κανένα διαιτητή, εγώ προσωπικά σαν κάτι Γεωργίου, σαν πρόεδρος, κανένα, είμαι κύριος. Μέσα στον αγωνιστικό χώρο είμαι κύριος. Μα δεν το είπε κανένα. Εντάξει, εγώ ζητάω 50-50 να με παίξετε. Τίποτα άλλο. Στους διαιτητές. Έτσι, έτσι πράγμα. Όχι, γιατί και εσείς κάνετε κομμάτι στους διαιτητές. Είσαστε και εσείς επιτροπή. Εντάξει, ας τους διαιτητές. Όλο το μπαλάκι στους διαιτητές. Γιατί όταν διαμαρτυρόμαστε εμείς για τους διαιτητές και λέμε για τον παρατηρητή και λέτε εσείς, δεν έχει καμιά δουλειά, λέει ο παρατηρητής. Τώρα όμως που ο Βούρος έδωσε λευκή κόλλα για τον Λέλαπα, τον απειλήσατε να κάνει συμπληρωματική έκθεση. Ποιος τον απειλήσε? Δεν ξέρω ποιος τον απειλήσε. Δεν θα στείλει την έκθεση άμα θα έρθει η έκθεση. Καταρχήν μας τιμωράτε και δεν μας φέρατε σε απολογία. Έτσι, εδώ τα λέω